μαλάκα, τι πετάλο. Όχι σου. Μαγκές. Άκουσα ότι ο Τζίγκερ και ο Βιενόπουλος θέλουν να φέρουν, λέει, τον Μπάγεβιτς στον Παναθηναϊκό. Τον είδατε τον τελικό Ολυμπιακό Άρης, κυπέλλου. Αντίο ζωή το έργο. Μάρθα Βούτσι, Ελένη Χατζιαργύρη. Έχει πλάκα η ζωή. Ρε τον Μπάγεβιτς. Τον Μπάγεβιτς, ρε. Αν το άλλο ξεκινάει ο αγώνας, όλα καλά στην δεκάδα του Άρη, αριστερό μπακ ο Καράμπελας. Τον Καράμπελα, ρε. Τι Μάρτο, ρε, πού είσαι. Τον Καράμπελα, ρε. Τον Καράμπελα. Τον είχε κάνει ο Γκαλέτη, του είχε κάνει κόκκινο το σβέρκο από τη φαλιάρα. Πάσα, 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 πάσα. 62 πάσες σε έναν αγώνα. Και ο άλλος 3 πάσες γκολ. Τον Καράμπελα, ρε. Βάζει 2 γκολ ο Ολυμπιακός και στο 72 κάνει αλλαγή τον Καράμπελα. Τι να το κάνεις, μαλάκα. Έχεις φάει τα δίκη το τότε το βγάζεις. Ξεκινάει ο αγώνας, βγαίνει στο αγωνιστικό χώρο, Πάγεβιτς, κουσιμαρισμένος, ωραίος, και απ' την άλλη, ποιος, ο Σεούρα, με βοηθώ τον Πάντοβιτς, ρε, τον Πάντοβιτς. Ρε Πάγεβιτς, σε κέρδισε ο Σεούρα με τον Πάντοβιτς. Και αυτό θέλει να τον πάρουν στο Παναθηναϊκό. Τριαράκι, θέλω. Έχει πλάκα η ζωή τελικά. Η άλλη, η ΑΕΚ, έχει προπονητή το Φερέρ. Αυτός καλά, εντάξει, έχει ξεφύγει τελείως, έτσι. Το έχει σκάσει από Δρομουκαΐτη, ο Δαφνή, από κάπου το έχει σκάσει. Είναι τρελός άνθρωπος. Μιλάμε για τρέλα. Μιλάμε για τρέλα. Έχει μέσα το Μάχο και τον Μπούρμπο. Καλά. Έχει τον Μπλάνκο. Μια καρέκλα να του βάλεις μπροστά, επάνω θα πάει να πέσει. Και ο άλλος έχει τον Κοβάσεβιτς μπροστά, 35 χρονών, και έχει κάνει πουτάνα όλη την άμυνα. Όποιο αμυντικό και να βρει, του γάμάει τη μάνα. Τι να φτάνει. Ρε μαλάκης αμυντική, σας γαμάει τη μάνα να σπίξει 35 χρονών. Είσαι σοβαρή, ρε.